Γεια σας, σήμερα θα σας δείξω τις αυξήσεις προς τα δεξιά και προς τα αριστερά. Βλέπουμε εδώ αυτοί οι πόντοι γέρνουν προς τα δεξιά και αυτοί οι πόντοι γέρνουν προς τα αριστερά. Αυτές τις αυξήσεις μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε πάρα πολύ ωραία για ένα μανίκι. Πλέκω 2 πόντους και θέλω ο πόντος μου τώρα να γίνει προς τα δεξιά. Κάνω το εξής. Σηκώνω τον προηγούμενο πόντο, τη θηλιά από τον προηγούμενο πόντο με την δεξιά βελόνα, τον βάζω με αυτόν τον τρόπο στην αριστερή βελόνα και πλέκω τον πόντο μου κανονικά. Έτσι έκανα την αύξησή μου. Συνεχίζω το πλέξιμο και οι πόντοι αυτοί γέρνουν προς τα δεξιά με αυτόν τον τρόπο. Εδώ θέλω 2 πόντους και θέλω η αύξηση να γίνει σε αυτόν τον πόντο, στον τρίτο. Πλέκω τον πόντο κανονικά και θέλω η αύξησή μου να γίνει από την άλλη μεριά για να μπορεί ο πόντος να γίνει προς τα αριστερά. Σηκώνω τον πόντο της προπροηγούμενης σειράς, όχι της προηγούμενης, το κεφάλι του πόντου της προπροηγούμενης με αυτόν τον τρόπο με τη δεξιά βελόνα και πλέκω στο πίσω ποδαράκι καλή. Έτσι με αυτόν τον τρόπο οι πόντοι μου γέρνουν προς τα δεξιά, προς τα αριστερά. Πλέκω τους 2 πόντους και έχω αυτό το αποτέλεσμα, το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί πάρα πολύ ωραία σε μανίκι. Θα το δείξω άλλη μια φορά. Πλέκω ανάποδα, στην ανάποδη σειρά όλους τους πόντους ανάποδοι. Αυτόν τον τρόπο αύξησης τον χρησιμοποιούμε όποτε θέλουμε οι πόντοι μας να γέρνουν προς τα αριστερά ή προς τα δεξιά. Σε μανίκι, σε βατέλε, σε οποιοδήποτε άλλο σχέδιο. Απλά πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι με αυτόν τον τρόπο η αύξηση θα επηρεάζει το που θα γέρνει ο πόντος. Πάμε λοιπόν στην αρχή που θέλουμε ο πόντος μας να γέρνει προς τα δεξιά. Κάνουμε τους 2 πόντους, καλή. Με την δεξιά βελόνα σηκώνουμε το κεφάλι του προηγούμενου πόντου και το τοποθετούμε στην αριστερή βελόνα με αυτόν τον τρόπο. Και πλέκουμε καλή. Συνεχίζουμε πλέκουμε τους υπόλοιπους πόντους καλή. Αυτός ο τρόπος στα αγγλικά λέγεται right slotting increase. Και πάμε για την αύξηση προς τα αριστερά, δηλαδή left slotting increase. Πάμε στο τρίτο πόντο πριν το τέλος, πλέκουμε το τρίτο πόντο κανονικά και σηκώνουμε το κεφάλι της προπροηγούμενης σειράς. Και το πλέκουμε από το ανάποδο, από το πίσω ποδαράκι. Δηλαδή το πλέκουμε στριφτά. Και με αυτόν τον τρόπο το δείγμα μας γίνεται έτσι. Βλέπουμε ότι οι πόντοι μας γέρνουν από εδώ προς τα δεξιά και από εδώ προς τα αριστερά με έναν ομοιόμορφο και ωραίο τρόπο.